Το social media marketing δεν είναι δωρεάν, ούτε και κάτι απλό. Μέρος πρώτο. Μια σημαντική παρανόηση σχετικά με τα social media είναι ότι πρόκειται για δωρεάν κανάλια επικοινωνίας και ότι το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να τα χρησιμοποιήσεις για να στείλεις στον κόσμο το διαφημιστικό σου μήνυμα. Δυστυχώς όμως, αλλά και ευτυχώς, δεν είναι έτσι. Δυστυχώς, γιατί το marketing στα social media είναι πολλά πράγματα, αλλά όχι δωρεάν. Ναι, το να δημιουργήσεις μια Facebook page, ένα blog ή ένα κανάλι στο YouTube δεν κοστίζει απολύτως τίποτε. Το να τα υποστηρίξεις όμως επαρκώς με ποιοτικό περιεχόμενο κοστίζει. Αν σε αυτό το κόστος προσθέσεις και τις αμέτρητες ώρες για σχεδιασμό, διαχείριση, επίβλεψη, μέτρηση και αξιολόγηση, τότε αντιλαμβάνεσαι ότι ο λογαριασμός βγαίνει αρκετά υψηλός. Ευτυχώς, γιατί αν τα social media απέδιδαν τόσο εύκολα για όλους, θα έχαναν το ανταγωνιστικό τους πλεονέκτημα. Σκεφτείτε τους υπολογιστές. Για όλες τις επιχειρήσεις είναι πλεονέκτημα η χρήση τους. Αν όμως κάποιες από αυτές μπορούσαν να τους χρησιμοποιήσουν ενώ κάποιες άλλες όχι, επειδή δεν μπορούσαν να προχωρήσουν στην επένδυση ή δεν είχαν κατάλληλα καταρτισμένο προσωπικό, οι πρώτες θα είχαν τεράστιο προβάδισμα. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τα social media. Σε όχι και τόσο μεγάλο βάθος χρόνου, όλες οι εταιρείες θα τα χρησιμοποιούν. Ακριβώς όπως χρησιμοποιούν σήμερα τους υπολογιστές ή το ίντερνετ. Μέχρι την πλήρη μετάβαση όμως, οι early adopters θα έχουν το πλεονέκτημα. Δεν είναι όμως υπερβολικά πολλή δουλειά? Αν μιλάμε και για διαχείριση brand reputation και για public relation επαφές με τους bloggers του κλάδου μας και για επικοινωνία με τα φίλη της Facebook page μας και για δημιουργία ποιοτικού περιεχομένου και για μέτρηση απόδοση των ενεργειών μας και δεν μας φτάνει όχι το 8ωρο, αλλά ούτε 24 ώρες της ημέρας. Ήδη μένουμε στο γραφείο περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε. Αν προσθέσουμε και τα social media στις δουλειές μας, το σπίτι μας δεν θα το βλέπουμε ούτε με το κιάλι. Θα μας βλέπουν τα παιδιά μας και θα λένε ποιος είναι αυτός ο κύριος, δεν τον έχω ξαναδεί. Αν και θα έλεγα ότι είστε λίγο υπερβολικοί, τα πιο πάνω είναι αλήθεια. Αν μια επιχείρηση αποφασίσει να ασχοληθεί σοβαρά, θα έπρεπε να διαθέσει αρκετούς πόρους. Στα επόμενα post θα μιλήσω για το θέμα αυτό και το πώς θα μπορέσουμε να εντάξουμε τα social media στο πλάνο μας με το χαμηλότερο δυνατό κόστος. Η ηχογράφηση του συγκεκριμένου άρθρου έγινε από τον Παπαδόπουλο Δημήτριο και για λογαριασμό του site www.seapplaellanica.gr και η πηγή του άρθρου είναι το www.socialmediacoach.gr.